Μετά τις νέες εξελίξεις στο μέτωπο της πανδημίας του νέου κορονοϊού, ανακοινώνουμε σήμερα νέα κυβερνητικά μέτρα πρόληψης που αφορούν και την εκπαιδευτική κοινότητα. Πιο συγκεκριμένα, από τη Δευτέρα, αυτήν τη Δευτέρα, 16 Νοεμβρίου, και για 2 εβδομάδες, αναστέλλεται η διαζώσης λειτουργία των δομών πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης σε όλη τη χώρα. Νηπιαγωγεία και δημοτικά σχολεία θα παραμείνουν κλειστά, όπως και τα γυμνάσια και τα λύκεια της χώρας για 2 εβδομάδες. Ανοιχτές θα παραμείνουν οι σχολικές μονάδες ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης όλων των βαθμίδων και σε όλη τη χώρα. Η πρωτοβάθμια εκπαίδευση θα λειτουργήσει εξ αποστάσεως με 2 αλληλένδετους τρόπους. Αφενός με την εκπαιδευτική τηλεόραση, αφετέρου με την τηλεκπαίδευση. Εκπαιδευτική τηλεόραση. Αμέσως από τη Δευτέρα το πρωί, στις 9 η ώρα, πρώτη ημέρα εφαρμογής των μέτρων, θα αρχίσουν να προβάλλονται από την ΕΡΤ 2 τηλεοπτικά μαθήματα για μαθητές δημοτικού. Δράτω με τις ευκαιρίες για να ευχαριστήσω θερμά την ΕΡΤ που φιλοξενεί εκ νέου την προβολή των εκπαιδευτικών μαθημάτων. Θα ανακοινωθεί αύριο το πρόγραμμα των μαθημάτων αυτών. Δεύτερον, σύγχρονη τηλεκπαίδευση. Από τη Δευτέρα, η διεύθυνση του σχολείου, σε συνεργασία με τους εκπαιδευτικούς, θα καταρτήσουν πρόγραμμα σύγχρονης τηλεκπαίδευσης και θα κάνουν τις απαραίτητες δοκιμές. Η τηλεκπαίδευση θα ξεκινήσει την Τετάρτη μετά τη σχολική αργία της 17ης Νοεμβρίου. Η τηλεκπαίδευση θα είναι υποχρεωτική. Η κάθε διδακτική ώρα θα έχει διάρκεια 30 λεπτά. Αυτή ήταν η σχετική εισήγηση του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Θυμίζω εδώ ότι στα γυμνάσια και στα λύκεια η διδακτική ώρα στην εκπαίδευση είναι 40 λεπτά και θα πραγματοποιείται από τις 2 το μεσημέρι έως τις 5 για τα δημοτικά, από τις 2 το μεσημέρι έως τις 4:20 για τα νηπιαγωγεία και αυτές οι ώρες περιλαμβάνουν και μικρά διαλύματα. Εύλογη ερώτηση που μπορεί να είναι στο μυαλό όλων σας, γιατί προκρίθηκε το μεσημεριανό απογευματινό ωράριο. Για 2 βασικούς λόγους. Πρώτον, για να διευκολυνθούν οι οικογένειες. Είτε γιατί έχουν μεγαλύτερα παιδιά που θα έχουν τηλεκπαίδευση τις πρωινές ώρες. Είτε παιδί, οι γονείς οι ίδιοι τηλεργάζονται. Και επίσης όλοι κάνουν χρήση φορητών συσκευών για την εξαποστάσεως εργασία, την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Αφετέρου, για να περιορίσουμε την ταυτόχρονη χρήση όλων των δικτύων της χώρας από μαθητές, φοιτητές, εργαζόμενους κ.ο.κ. Οδηγίες θα σταλούν σήμερα σε όλα τα δημοτικά και νηπιαγωγεία της χώρας, ώστε να ακολουθήσουν 2 ημέρες προσαρμογής πριν την έναρξη των ψηφιακών μαθημάτων την Τετάρτη. Υπενθυμίζεται ότι εφόσον κάποιος συνδέεται στις πλατφόρμες που χρησιμοποιεί το Υπουργείο για την τηλεκπαίδευση, δεν υπάρχει χρέωση δεδομένων, data, και ευχαριστούμε θερμά τους παρόχους για αυτό. Υπάρχει επίσης δυνατότητα σύνδεσης στην πλατφόρμα τηλεκπαίδευσης και μέσω σταθερού τηλεφώνου με αστική χρέωση. Από το Μάρτιο, το Υπουργείο στέλνει τεχνολογικό εξοπλισμό, φορητές συσκευές στα σχολεία, μέσα από σημαντικά ευρωπαϊκά κονδύλια και δωρεές. Κυρίες και κύριοι, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι τα μέτρα είναι καθαρά προληπτικού χαρακτήρα. Δεν υποδεικνύονται από το επιδημιολογικό φορτίο σχολικές μονάδες αυτές καθεαυτές, στις οποίες δεν έχουμε διαπιστώσει την τάση διασποράς του ιού, αλλά στοχεύουν, όπως είπε ο κύριος Υπουργός, στην ευρύτερη μείωση της κινητικότητας των ενηλίκων. Κυρίες και κύριοι, κατανοούμε απόλυτα την αναστάτωση που προκαλεί στην καθημερινότητα κάθε νέο μέτρο που ανακοινώνεται. Πόσο μάλλον όταν αφορά έναν τόσο ευρύ και ευαίσθητο πληθυσμό όπως ο μαθητικός. Και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να υποκαταστήσει τη διαζώση διδασκαλία. Ωστόσο, όπως μας έχουν υποδείξει ειδικοί επιστήμονες, με την πολύτιμη συμβολή των οποίων έχουμε πορευθεί μέχρι σήμερα, η πρόσφατη εξέλιξη της πανδημίας είναι τέτοια που καθιστά αυτά τα μέτρα αναγκαία, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αποφασιστικά από κοινού, ο καθένας ή κάθε μια από εμάς, με θυσίες, προσωπικό κόστος, τη διασπορά του κορονοϊού στη χώρα. Στόχος μας, να βρεθούμε γρήγορα και πάλι, όλες και όλοι μαζί, στις τάξεις των σχολείων μας και συντροφιά των αγαπημένων μας ανθρώπων. Πρόκειται λοιπόν για μέτρα αναγκαία, για μέτρα προληπτικά, για μέτρα προσωρινά που λαμβάνονται προκειμένου να περιορίσουμε τη διασπορά του ιού και να προστατευτούμε όλοι. Την άνοιξη, αλλά και από την έναρξη της φετινής σχολικής χρονιάς, οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί, οι γονείς και οι κηδεμόνες, επιδείξατε εντυπωσιακή προσαρμοστικότητα και μεγάλη ευσυνειδησία στη μετάβαση από την διαζώση διδασκαλία στην τηλεκπαίδευση. Έτσι και τώρα, όλοι μαζί θα αξιοποιήσουμε
τα εργαλεία της εξαποστάσεως εκπαίδευσης για να κρατήσουμε τη μαθησιακή διαδικασία ζωντανή σε αυτές τις εξαιρετικά πρωτόγνωρες συνθήκες. Δυσκολίες, κυρίες και κύριοι, ασφαλώς και υπάρχουν και θα υπάρχουν. Εδώ είμαστε για να επιλύουμε κάθε δυσκολία, για να διορθώνουμε όποια αριθμία, για να βελτιώνουμε τις λύσεις. Την εβδομάδα που μας πέρασε, όλα τα γυμνάσια και τα λύκεια της χώρας προχώρησαν κανονικά σε πλήρες 6ωρο ή 7ωρο πρόγραμμα, κατά περίπτωση μέσω τηλεκπαίδευσης. Λειτουργούν ταυτόχρονα πάνω από 40.000 διδακτυακά τμήματα την ημέρα. 700.000 μαθητές και εκπαιδευτικοί έχουν προσαρμοστεί άριστα στις νέες αυτές συνθήκες. Η καθολική τηλεκπαίδευση είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο εγχείρημα το οποίο πιστώνεται στην ίδια την εκπαιδευτική κοινότητα. Και η χώρα μας είναι πρωτοπόρος σε αυτό. Δεν είναι μόνο ένα άλμα της εκπαιδευτικής κοινότητας στον ψηφιακό μετασχηματισμό, είναι ένα φωτεινό παράδειγμα προσαρμοστικότητας της κοινωνίας μας στις ακραίες συνθήκες που ζούμε. Κυρίες και κύριοι, και κλείνω. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτή τη μάχη. Και θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό, για να κρατήσουμε την εκπαιδευτική διαδικασία ζωντανή. Για να επιτρέψουμε στα παιδιά μας να συνεχίσουν όσο πιο απρόσκοπτα γίνεται την εκπαιδευτική διαδικασία. Ξέρω ότι είναι δύσκολο για όλους. Είναι δύσκολο για εμάς τους γονείς, είναι δύσκολο για τους εκπαιδευτικούς μας, είναι δύσκολο για τους μαθητές μας. Θα τα καταφέρουμε όμως όλοι μαζί και θα βγούμε από αυτή την κρίση πολύ πιο δυνατοί. Σας ευχαριστώ πολύ.